Γεια σας, ονομάζομαι Γιάννος Μαρκουλίδης. Ήθελα να σας ενημερώσω για την M-Goltex. Είμαστε στο συνέδριο στο Hilton Park Λευκωσία. Είμαι μέλος της εταιρείας από το Φεβρουάριο του 2013. Η εταιρεία δουλεύει πολύ σωστά, πολύ οργανωμένα. Θα ήθελα να προσελκύσω και άλλους νέους επενδυτές στο σύστημα. Εάν θέλουν να έχουν έναν εισόδημα έξτρα, θα μπορούσαν πολύ εύκολα με το σύστημα της M-Goltex να πάρουν έναν έξτρα εισόδημα. Στην αρχή όλοι είμαστε σκεπτικοί, όπως και προσωπικά και εγώ, όμως στη συνέχεια βλέπεις ότι έχεις να κάνεις με μια πολύ σοβαρή εταιρεία, όπως και το γεγονός ότι βρίσκονται στην Κύπρο εδώ για σεμινάριο στο Hilton Park, και καλώ όλους όσους ενδιαφέρονται για επένδυση να κάνουν join την M-Goltex.